Καλησπέρα φίλες και φίλοι του καναλιού μας. Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο εδώ στο Greek Meteo Channel TV. Στο σημερινό βίντεο θα γίνει η επικαιροποίηση του έκτακτου δελτίου που έγινε χθες στο κανάλι. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Το βαρομετρικό χαμηλό φυσικά το περιμένουμε από το μεσημέρι και μετά, όπως είπαμε και χθες στο χθεσινό βίντεο. Αυτό το βαρομετρικό χαμηλό, να το ξεκαθαρίσω από την αρχή, είναι ένα τυπικό βαρομετρικό χαμηλό, ανοιξιάτικο θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε. Δεν παρουσιάζει κάποια ιδιαίτερη δυναμική. Δεν πιστεύω εγώ προσωπικά να προκαλέσει πλημμυρικά φαινόμενα, τοπικά πλημμυρικά φαινόμενα σε κάποιες περιοχές. Όπως είπα χθες, ίσως πολύ τοπικά στην κεντρική και τη Δυτική Μακεδονία προκαλέσει κάποια τοπικά πλημμυρικά φαινόμενα. Αυτό είναι το χειρότερο σενάριο παράδειγμα, το οποίο το λέμε εμείς για να το έχει υπόψη του ο κόσμος. Δεν έχω την αίσθηση ότι θα συμβεί κάτι, δεν υπάρχουν κάποιες ενδείξεις ως προς τα προγνωστικά μοντέλα ότι έχει κάποια ιδιαίτερη δυναμική αυτό το βαρομετρικό χαμηλό. Απλά πρέπει να δείξουμε την απαιτούμενη προσοχή φυσικά, όπως πάντα σε διάφορες καιρικές καταστάσεις. Ξεκινάμε λοιπόν. Οι βροχοπτώσεις θα αρχίσουν φυσικά πρώτα από τα βορειοδυτικά. Θα υπάρξουν κάποιες βροχές τοπικού χαρακτήρα και ασθένουσες και μέτριας έντασης στην κεντρική και τη βόρεια Ελλάδα, κυρίως στην δυτική και κεντρική Μακεδονία, αλλά και τη Θεσσαλία. Όχι κάτι το ιδιαίτερο. Οι βροχές ξεκινάνε, οι αξιόλογες βροχές θα ξεκινήσουν από τα βορειοδυτικά της χώρας μας, δηλαδή από το Ιόνιο, και στη συνέχεια θα επεκταθούν από το απόγευμα και βράδυ, θα επεκταθούν όλο και πιο μέσα, θα επεκτείνονται όλο και πιο ανατολικά, όλο και πιο μέσα στη χώρα. Θα υπάρξουν δηλαδή βροχές στα δυτικότερα τμήματα αρχικά της κεντρικής Μακεδονίας, τη Δυτική Μακεδονία φυσικά, τα δυτικότερα τμήματα της Θεσσαλίας, όλη η Δυτική Ελλάδα, από τη Δυτική Πελοπόννησο μέχρι και την Κέρκυρα, όλες οι περιοχές της Δυτικής Ελλάδας, και κατά διαστήματα θα είναι και αρκετά έντονες οι βροχοπτώσεις στην Κέρκυρα, για παράδειγμα, στην Ήπειρο, σε αυτές τις περιοχές, οι οποίες θα δεχτούν και από τα μεγαλύτερα ύψη βροχής. Θα ξεκινήσουν και κάποιες βροχές σε κάποια τμήματα της Ανατολικής Πελοποννήσου, της Δυτικής Στερεάς, και κάποια ψηλόβροχα, να το πούμε έτσι, κάποιες ψυχάλες ίσως υπάρξουν στο βορειοανατολικό Αιγαίο, όχι κάτι το ιδιαίτερο σε αυτές τις περιοχές. Συνεχίζουμε με τον προγνωστικό χάρτη GFS, το αμερικάνικο προγνωστικό μοντέλο. Βλέπουμε ότι από το βράδυ και στη συνέχεια τα μεσάνυχτα μπορούμε να διακρίνουμε στον προγνωστικό χάρτη ότι οι βροχές θα επεκταθούν ακόμα πιο ανατολικά. Θα υπάρξουν, να το πούμε και αυτό βέβαια, θα υπάρξουν και κάποιες χιονοπτώσεις στα ορεινά της Υπήρου και της Δυτικής Μακεδονίας, πολύ ορεινά τμήματα. Δεν θα κατέβουν χαμηλότερα ή κάτω από τις ορεινές περιοχές τα χιόνια, σε καμιά περίπτωση. Θα είναι όμως πυκνά. Δεν είναι κάτι το ανεπανάληπτο, κάτι το αξιοθαύμαστο, κάτι το σπουδαίο, αλλά οφείλουμε να το αναφέρουμε. Η Ανατολική Στερεά θα μπει στο παιχνίδι, η Αττική, η Εύβοια, οι Σποράδες, η Χαλκιδική, όπως μπορούμε να το δούμε, η Κεντρική Μακεδονία δηλαδή, τα βορειοανατολικά νησιά του Αιγαίου, τα δυτικότερα τμήματα της Ανατολικής Μακεδονίας, όχι ακόμα η Θράκη, ο Εύρος για παράδειγμα, δεν θα έχουν μπει στο παιχνίδι των βροχοπτώσεων αυτές τις περιοχές. Θα παραμείνει η αστάθεια όμως στη Δυτική Ελλάδα, κυρίως στη Δυτική Πελοπόννησο και το Νότιο Ιόνιο. Κάποιες βροχές θα ξεκινήσουν και στις Δυτικές Κυκλάδες και τη Δυτική Κρήτη. Θα δούμε και στη συνέχεια, δεν επηρεάζεται ιδιαίτερα από το σύστημα η Κρήτη και τα Δωδεκάνησα. Είναι ένα σύστημα που δεν επηρεάζει λοιπόν την Κρήτη ιδιαίτερα. Θα υπάρχει και ένας γύρος βροχοπτώσεων, κάποιες βροχοπτώσεις αξιόλογες, θα μπορούσαμε να πούμε, και στο νομό Αττικής. Τα μεσάνυχτα όμως, περισσότεροι ούτε που θα το καταλάβετε, το πρωί θα έχει συννεφιά με διαστήματα ηλιοφάνειας. Οπότε συνεχίζουμε για το πρωί, τα ξημερώματα και το πρωί.
της Τρίτης, όπου βλέπουμε ότι έχουμε στην ουσία μία ζώνη βροχών, μία ζώνη βροχοπτώσεων και καταιγίδων. Φυσικά θα υπάρχει και κεραυνική δραστηριότητα, καθώς περνάει μέσα από το Αιγαίο αυτό το σύστημα και είναι ιδιαίτερα θερμά τα νερά. Οπότε θα υπάρξει και έντονη κεραυνική δραστηριότητα. Βλέπουμε ότι στην ουσία αυτή η ζώνη είναι μεγάλη σε μήκος, όχι σε πλάτος, και θα δημιουργήσει έντονες βροχές και καταιγίδες. Μπορούμε να το πούμε έντονες τοπικά στο Ανατολικό Αιγαίο. Ίσως είναι με έντονο χαρακτήρα κάποιες βροχοπτώσεις, όχι κάτι το ιδιαίτερο όμως, απλά θα είναι αξιόλογες, δεν θα δημιουργήσουν σε καμία περίπτωση προβλήματα, αλλά μπορεί έτσι σε πολύ πολύ τοπικό χαρακτήρα, σε πολύ πολύ τοπικό επίπεδο να δημιουργηθούν κάποια μικροπροβλήματα, όχι κάτι το ιδιαίτερο. Θα παραμείνει αστάθεια στο Ιόνιο και τη Δυτική γενικά Ελλάδα, πιο πολύ στη Δυτική Πελοπόννησο και το Νότιο Ιόνιο. Βλέπουμε κάποιες βροχές στη Δυτική και την Ανατολική Κρήτη, όχι κάτι ιδιαίτερο, ψηλόβροχα όπως σας είπα και προηγουμένως. Θα ξεκινήσουν οι βροχές πιο έντονες, θα ενταθούν λοιπόν στο Ανατολικό Αιγαίο, την Ανατολική Θράκη, την Ανατολική Μακεδονία, με συγχωρείτε, τη Θράκη, την Κεντρική Μακεδονία και τη Δυτική Μακεδονία, πιο λίγα τα φαινόμενα και πιο ασθενή στη Δυτική Μακεδονία, και στα πολύ πολύ βόρεια τμήματα της Θεσσαλίας. Εκεί λοιπόν θα έχουμε τις βροχές, οι οποίες θα είναι πιο αξιόλογες. Αν πάμε λίγο πιο πέρα τον προγνωστικό χαρτί, θα δούμε ότι επιμένουν οι βροχοπτώσεις στις ίδιες περιοχές. Ανατολικό Αιγαίο μπαίνει στο παιχνίδι των βροχοπτώσεων και τα Δωδεκάνησα. Η Πελοπόννησος φυσικά συνεχίζει η αστάθεια σε αυτές τις περιοχές. Βλέπουμε κάποιες χιονοπτώσεις και στην Ήπειρο και τη Δυτική Μακεδονία, ίσως είναι λίγο πιο χαμηλά σε αυτές τις περιοχές. Θα το δούμε, όχι όμως σε χαμηλά υψόμετρα σε καμία περίπτωση στις ορεινές περιοχές. Είναι απλά λέω πιο χαμηλά υψόμετρα, μπορεί να είναι 50 με 100 μέτρα πιο κάτω. Δηλαδή, ας πούμε, αν είναι στα 1200 μέτρα υψόμετρο στη Δυτική Μακεδονία, μπορεί να φτάσει και μέχρι τα 1100, αυτό εννοώ. Πιο πολύ κατά μήκος των βορείων συνόρων της χώρας. Βλέπουμε ότι η Ανατολική Μακεδονία, γενικότερα η Βόρεια Ελλάδα, θα έχει αξιόλογες βροχές, το Ανατολικό Αιγαίο. Θα παραμένει λοιπόν η αστάθεια σε αυτές τις περιοχές, συνεχίζεται, και αν προχωρήσουμε το χάρτη και το μεσημέρι και τα απόγευμα, ίσως υπάρξουν κάποιες βροχοπτώσεις ξανά στα ανατολικά ηπειρωτικά, τα οποία θα έχουν καθαρίσει μέχρι και το πρωί της Τρίτης. Δηλαδή μόνο τα μεσάνυχτα αναμένεται να περάσει αυτό το κύμα κακοκαιρίας. Συνεχίζεται η αστάθεια πάλι στην Πελοπόννησο, επιμένουν εκεί οι βροχές, αν και πιο εξασθενημένες. Στην Κρήτη φαίνεται η Κρήτη ότι θα μπει λίγο πιο καλά στις βροχοπτώσεις, όχι κάτι αξιόλογο, πάλι το ξαναλέω, δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Και τα Δωδεκάνησα, κάποιες τοπικές ασθενείς βροχές, και γενικότερα εκτεταμένες, θα μπορούσαμε να πούμε, διάσπαρτες βροχοπτώσεις, όχι πολύ αξιόλογες, πιο πολύ αξιόλογες στην Κεντρική Μακεδονία, την Ανατολική Μακεδονία, τις Κυκλάδες και τα ανατολικά νησιά του Αιγαίου, όχι κάτι το ιδιαίτερο. Και στην Εύβοια θα μπορούσαμε να το πούμε ότι ίσως είναι λίγο πιο αξιόλογες αυτές τις περιοχές. Όμως και αυτή η αστάθεια θα αρχίσει ουσιαστικά να εξαφανίζεται όσο περνάμε. Φυσικά επιμένουν οι βροχές στη βορειοδυτική πλευρά της Πελοποννήσου. Κάποιες βροχές ίσως παραμείνουν και στη Βόρεια Ελλάδα, κυρίως στην Ανατολική Μακεδονία. Πιο πολλές βροχές αυτή τη φορά στις Κυκλάδες, τα ανατολικά ηπειρωτικά, όχι τόσο η στερεά Ελλάδα, πιο πολύ τα βορειοανατολικά τμήματα της Αττικής, κεντρική και η νότια Εύβοια, οι Κυκλάδες όπως προείπα και τα νοτιοανατολικά νησιά του Αιγαίου. Εάν προχωρήσουμε μέχρι και το βράδυ της 5ης Μαρτίου, μέχρι το βράδυ της Τρίτης δηλαδή, θα δούμε ότι στην ουσία αυτές οι βροχές περιορίζονται όλο και πιο ανατολικά. Θα συνεχιστούν κάποιες βροχές, παραδείγματος χάρη στον Εύρο, εκεί ίσως παραμείνει λίγο η αστάθεια.
ίσως και στην Εύβοια, στις Κυκλάδες πιο πολύ και τα νοτιοανατολικά νησιά του Αιγαίου, αυτό που είπαμε πριν, ότι εκεί θα αρχίσει λοιπόν να υπάρξουν πιο πολλές βροχές όσο περνάει. Η Κρήτη βλέπετε δεν είναι μέσα, είναι ένα σύστημα που δεν περνάει στην Κρήτη, δηλαδή δεν θα δεχτεί αξιόλογες βροχοπτώσεις η Κρήτη. Βλέπετε έχει καθαρίσει ο υπόλοιπος χάρτης, η Δυτική και η Βόρεια Ελλάδα είναι η Κεντρική, η Βόρεια Ελλάδα και η Δυτική Ελλάδα θα έχουν καθαρίσει από τις βροχές, δεν θα έχουν φαινόμενα και στην ουσία δεν θα είναι κάποια αξιόλογη κακοκαιρία, το ξαναλέω, δεν φαίνεται να δημιουργεί προβλήματα, αλλά το λέμε εμείς γιατί ποτέ δεν ξέρεις, διότι πολλές φορές τα προγνωστικά μοντέλα έχουν κάνει και λάθη, οπότε εμείς το λέμε για να είναι σε ετοιμότητα ο κόσμος. Και αυτό ήταν το βίντεο που αφορά την επικαιροποίηση του καιρικού δελτίου, του έκτακτου καιρικού δελτίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Καλό υπόλοιπο ημέρας.